Έχει ιδιαίτερη έτσι, αξία να ξεκινήσουμε με την τριτοβάθμια, να ξεκινήσουμε με τα πανεπιστήμια, να πάμε στη Δυτική Κρήτη και να πάμε στο Πολυτεχνείο Κρήτης, καθώς στην ατζέντα της συζήτησης που θα πραγματοποιήσουμε με τον Πρίτανη, τον κύριο Μιχάλη Λαγουδάκη, βρίσκονται ζητήματα όπως το ενεργειακό από τη μία, η υποδοχή των νέων φοιτητών από την άλλη, βέβαια η στέγαση, η έρευνα, η εξωστρέφεια και βέβαια η πανεπιστημιακή αστυνομία. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Πρίτανη. Την καλησπέρα μας, πώς είστε? Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλησπέρα. Ζητήματα βέβαια που έχουν να κάνουν με όλα όσα προανέφερα θα μας απασχολήσουν. Κύριε Λαγουδάκη. Καλησπέρα σας κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλησπέρα που τα χαρήκαμε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο με το θέμα των ημερών, με αυτή τη δύσκολη συγκυρία που δεν επηρεάζει μόνο τους προϋπολογισμούς νοικοκυριών και επιχειρήσεων, αλλά και τα πανεπιστημιακά ιδρύματα της χώρας, μεταξύ αυτών και του Πολυτεχνείου Κρήτης. Αναφέρομαι στο ενεργειακό. Δύσκολες οι συνθήκες και το ζητούμενο πώς θα ανταποκριθείτε σε αυτές. Σίγουρα όλοι αντιμετωπίζουν δυσκολίες με το θέμα της ενέργειας, είτε πρόκειται για νοικοκυριά, είτε για οργανισμούς, είτε για ιδρύματα όπως το Πολυτεχνείο Κρήτης και τα άλλα πανεπιστήμια της χώρας. Να πω εδώ ότι το θέμα της ενέργειας είχε απασχολήσει τη διοίκηση του Πολυτεχνείου Κρήτης πολλά χρόνια πριν. Γι' αυτό και είχαν γίνει ενέργειες από παλιά, προκειμένου να υπάρχει έτσι μια εξισορρόπηση και ένας εξορθολογισμός της κατανάλωσης και του κόστους του ενεργειακού. Μπορώ να αναφέρω ενδεικτικά ότι οι προσπάθειες για να δημιουργηθεί ένα φωτοβολταϊκό πάρκο είχαν ξεκινήσει ήδη από το 2014, θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε πόσα χρόνια πήρε για να φτάσουμε στο 2022 να υλοποιείται πλέον αυτό το φωτοβολταϊκό πάρκο. Επίσης, είχαν πει μετρητές στα κτίρια για να δούμε πού υπάρχει μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας. Είχε ξεκινήσει το μέτρο ώστε τον Αύγουστο, το καλοκαίρι, έτσι για ένα διάστημα το Ίδρυμα να κλείνει και για να μπορούν να κάνουν διακοπές οι υπάλληλοι, αλλά επίσης και για να έχουμε μια σημαντική εξοικονόμηση ενέργειας. Κάτι που το είχατε προβλέψει. Σωστό, ορθά. Το ζητούμενο βέβαια, εγώ να πω βέβαια ότι φιλοξενήθηκαν και δηλώσεις σας και στο Δελτίο Ειδήσεων εδώ στον όμιλο της Crete TV, είναι αν μπορείτε να ανταποκριθείτε μέσα από τον προϋπολογισμό τον ετήσιο ή αν θα μπείτε στη διαδικασία να αγγίξετε αυτό το κομμάτι των αποθεματικών. Ναι. Είναι ένα δύσκολο πρόβλημα τα ιδρύματα. Ο τακτικός προϋπολογισμός, όπως είχαμε αναφέρει και στο Δελτίο Ειδήσεων του Πολυτεχνείου Κρήτης, ανέρχεται περίπου στα 1,2 εκατομμύρια ευρώ. Ενώ η ετήσια δαπάνη για το ρεύμα πριν την ενεργειακή κρίση ήταν περίπου σε 600.000 ευρώ. Δηλαδή, φανταστείτε, ο μισός τακτικός προϋπολογισμός πήγαινε κατευθείαν στο ρεύμα. Τώρα με τις αυξήσεις καταλαβαίνετε ότι όταν αυτή η αύξηση διπλασιάζει ή τριπλασιάζει το κόστος, ο τακτικός προϋπολογισμός πλέον δεν φτάνει για να αποπληρώσουμε τους λογαριασμούς του ρεύματος. Έτσι, και καταλαβαίνετε ότι με αυτόν τον προϋπολογισμό πρέπει να λειτουργήσουμε. Οπότε, δεν είναι μόνο ναι. Το αποθεματικό, επειδή έχει ακουστεί ως προτινόμενη λύση, δεν είναι τόσο εύκολο να το ακουμπήσει μια διοίκηση του Ιδρύματος. Έχει πολύ συγκεκριμένες χρήσεις. Πρέπει να υπάρξει άδεια από το Υπουργείο Παιδείας για να μπορέσει ένα ίδρυμα να αντλήσει ποσά από εκεί, και προς το παρόν αυτό που γνωρίζουμε εμείς ότι είναι ότι το αποθεματικό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την πρόσληψη ακαδημαϊκών υποτρόφων ή για να καλυφθούν κάποια δικαστικά έξοδα. Παλαιότερα που είχαμε ζητήσει άδεια από το Υπουργείο Παιδείας για να πληρώσουμε λογαριασμούς ρεύματος για παράδειγμα, δεν μας είχε επιτραπεί, αλλά αυτό ήταν πριν τα θέματα της ενέργειας, ακόμα και πριν την πανδημία, όταν είχαν γίνει αυτές οι ενέργειες. Προφανώς κινούμαστε προς κάθε κατεύθυνση. Έχουμε ζητήσει αύξηση του τακτικού προϋπολογισμού από το Υπουργείο. Έχουμε κάνει ενέργειες εξορθολογισμού της κατανάλωσης εδώ στην Πολυτεχνιούπολη. Ολοκληρώνεται αυτές τις ημέρες το φωτοβολταϊκό πάρκο, το οποίο βέβαια είναι μικρής ισχύως, είναι μόλις 300 κιλοβάτ, γιατί ναι, όταν ξεκίνησε η διαδικασία ήταν το όριο που επιτρεπόταν εδώ στο νησί. Και μπαίνει σε λειτουργία, το οποίο θα μας δώσει μια εξοικονόμηση της τάξης του 12 με 15%.
Κύριε Πρίτανη, για να τρέξουμε λίγο τη συζήτηση, να πάμε λίγο στο μέτωπο της υποδοχής των νέων φοιτητών, ο αριθμός των οποίων είναι. Φέτος, το Πολυτεχνείο Κρήτης έχει εγγεγραμμένους 645 πρωτοετής φοιτητές. Μάλιστα. Μιλάμε για τους φοιτητές που ήταν και εγγράφηκαν στις σχολές μας. Ακριβώς. Για να το πάω ένα βήμα, να πάω ένα βήμα παραπέρα, να πάμε λίγο και στη στέγαση, να πάμε λίγο και στο κομμάτι ότι ορισμένοι φοιτητές, αν όχι περισσότεροι πρωτοετής, δυσκολεύονται να βρουν σπίτι στις πόλεις τους. Τι επικρατεί στα Χανιά, τι επικρατεί στο Πολυτεχνείο και τι ενημέρωση έχετε? Πράγματι, είναι, η ανέβρεση στέγηση είναι μια πολύ δύσκολη εξίσωση για όλους τους πρωτοετής φοιτητές και όχι μόνο. Έτσι, διότι παράλληλα με τους φοιτητές υπάρχουν και όλοι οι αναπληρωτές καθηγητές, όλοι όσοι υπηρεστούν στα σώματα ασφαλείας, οι οποίοι μετακινούνται την ίδια περίοδο και όλοι αυτοί αναζητούν στέγη. Έχουν ανέβει τιμές, η διαθεσιμότητα είναι περιορισμένη, έχουν αλλάξει πολύ τα δεδομένα και όλοι δυσκολεύονται. Αυτό είναι πραγματικότητα. Απ' την άλλη, και πάλι στο Πολυτεχνείο Κρήτης είχαν γίνει προσπάθειες από χρόνια τώρα να ενισχυθεί η φοιτητική στέγη, συγκεκριμένα φοιτητική εστία. Να σας πω ότι μέχρι το 2015 περίπου λειτουργούσε μόνο η παλιά φοιτητική εστία με χωρητικότητα 76 θέσεων και σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε 300 θέσεις. Σταδιακά φυσικά, καθώς ολοκληρώθηκε η δεύτερη και τρίτη φάση της φοιτητικής εστίας. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να προξενήσουμε περισσότερους φοιτητές φυσικά. Αλλά και πάλι, έτσι, το να φιλοξενήσουμε 300 φοιτητές σε ένα σύνολο περίπου 6.000 φοιτητών, καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν λύνει το πρόβλημα. Να πάμε λίγο και στην πανεπιστημιακή αστυνομία και στις αντιδράσεις που έχουν προκληθεί με βάση ένα συγκεκριμένο σχεδιασμό του Υπουργείου Παιδείας και της κυβέρνησης γενικότερα. Η θέση του Πολυτεχνείου Κρήτης ποια είναι και τι θα ισχύσει? Κοιτάξτε, εμείς ως Πολυτεχνείο Κρήτης οφείλω να πω ότι δεν έχουμε κάποια ενημέρωση ούτε από το Υπουργείο Παιδείας, ούτε από την Ελληνική Αστυνομία για τοποθέτηση πανεπιστημιακής αστυνομίας στο Πολυτεχνείο Κρήτης. Ο σχεδιασμός, από ό,τι γνωρίζουμε, του Υπουργείου Παιδείας και της Ελληνικής Αστυνομίας είναι να ξεκινήσει η τοποθέτηση πανεπιστημιακής αστυνομίας από τα κεντρικά ιδρύματα, δηλαδή στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Από εκεί και πέρα μπορώ να πω ότι η Πολυτεχνιούπολη εδώ στα Χανιά, ίσως και λόγω της μορφολογίας της, λόγω του τρόπου που είναι οργανωμένη, δεν εμφανίζει ιδιαίτερα προβλήματα. Δηλαδή έχουμε σίγουρα και εμείς τη φύλαξη, η οποία υπάρχει στο χώρο ημέρα και νύχτα για οτιδήποτε πιθανόν χρειαστεί, αλλά από εκεί και πέρα δεν εμφανίζονται ιδιαίτερα προβλήματα εδώ στο Πολυτεχνείο Κρήτης. Τώρα από εκεί και πέρα η πολιτεία φυσικά μπορεί να οργανώσει όποιους τρόπους θεωρεί για να εξασφαλίσει ένα ασφαλές περιβάλλον για τους φοιτητές, τους καθηγητές και όλο το προσωπικό, αλλά τουλάχιστον όπως λειτουργούμε αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι δεν υπάρχουν ιδιαίτερα προβλήματα, μπορώ να πω. Κύριε Πρίτανη, το μήνυμα λοιπόν που στέλνει το Πολυτεχνείο Κρήτης τώρα με την έναρξη της νέας ακαδημαϊκής σεζόν, ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα, και με αυτό να κλείσουμε? Πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα με αισιοδοξία. Σίγουρα τα προηγούμενα δύο χρόνια ήταν δύσκολα, όχι μόνο λόγω της πανδημίας, αλλά λόγω όλων των αλλαγών που έφερε αυτή η περίοδος και στην ψυχολογία των ανθρώπων, αλλά από εκεί και πέρα και σε πρακτικά θέματα της διαβίωσης. Πρέπει η επιστροφή σιγά σιγά στην κανονικότητα να μας γεμίσει αισιοδοξία για να μπορέσουμε πραγματικά να προχωρήσουμε μπροστά. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Με το καλό να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.